Ο Μπαρμπαγιάννης. Ο Καφετζής. Μπαρμπαγιάννη, κάτσε. Κακομίτσι και εσύ. Καλά. Κακομίτσι, μα. Καλώς τους Μέθρο, γεια σου Μέθρο. Καλά είμαι, καλά. Ο Δημοσθένης στο πυραχτήρι. Τι θα γίνει, ρε. Τι θα γίνεται, λέω. Καλά, Ατσεράσει πράγμα. Ατσεράσει πράγμα, πήρε σύνταξη, ατσεράσει πράγμα. Πράγμα, λέω, έτσι να πει πράγμα. Ο Νικόλας, ο δύστιχος πατέρας. Δεν ακούσε! Ο Σταύρος, ο κακοπαντρεμένος. Τι ώρα γίνεται, τι θα γίνει, τι θα να κάνεις, πάρε. Έλα μου τρία, αρέσει, σκουλός. Ήρθανε πάλι φουαρτάδες. Σωθήκαμε. Καλώς, γεια σου Πέθωρε. Τι να κάνετε μωρέ, τι να κάνετε. Μπράβο. Ήρθε να σας πάλι τα γνωστά. Να τα αλλάξω. Είτε δα, φάτε δάμα. Τα νερά είναι από μένα. Μα είπα το γόμερε πως έκανα συμπέθρο κουβαρτά, μα τώρα πεις εδώ και εσύ κακομίτσα. Τι θα γίνεται. Ήταν. Όσο θα κερνούσες εσύ πάνω. Βρε Σταύρο! Τι το βρεις, δεν σε δωρώ καλό, δεν συμβαίνει. Ήταν πριν να σε λέω κοπέλια. Τι δεν γίνει. Όχι ήταν με βρήκε, Παναγία μου τα λέω. Τι δεν γίνει. Από το Ψάργας, Μπαρμπαγιάννη ακούς. Πας και την είδη. Από το Ψάργας. Λείπει μπρε η γυναίκα μου από το σπίτι και δεν έχει αέρια ακόμα. Έτσι είναι πρόβλημα έτσι όλα. Άκου η τσάι τα λέει. Και μην τάνε μπρε. Σώπα μπρε σώπα να βρεθεί δεν. Ευλογία θα βρει, ευλογία. Σώπα. Θείε! Καλώς το βασιλιό μου, καλώς το ταντράκι μου. Τι να κάνεις. Καλά, μεσίε. Παιδί, μην τα θες, ήταν. Θείε, θέλω... Τι τα θες ταντράκι. Μια μυζήθρα θέλω. Μυζήθρα. Δεν έχω εγώ αντράκι μου πάει μυζήθρα. Σε πάμε ρε καφενείο, γεια καφενείο. Δεν έχω πάει μυζήθρα. Άμε στο καλό. Άμα αντράκι. Άμε την ευχή μου να έχεις. Ρε παρέα! Έλα! Ποιο? Για μένα είναι στην αρχή μου! Μίγα! Και καλά μπρε μπάρπα! Και καλά! Με ένα μευρό ή τα περίμενες! Και μια νέγα! Γεια σου ρε τι δεκείς! Θείε! Θείε! Καλώς το πάλι, καλώς το! Θέμα τράκι, μην τα θες! Θείε, θέλω... Τι τα θες! Μια μυζήθρα θέλω! Άμε στο καλό, δεν σου είπα πως δεν έχω μυζήθρα σφάει! Σαν το στιμάτο! Εμένα με μας καρέεις! Ήταν με μαξέξε για κοπέλη! Σαν ανοίξτε τα! Λοιπόν παιδιά, παρέα πάει οι ρακές σας είναι κερασμένες από τον Δήμαρχο μόνο κάνετε τους υγεία. Σίγα ρε! Σίγα! Το κοπελιό μας! Ποιος είναι? Πέτσωσες, να! Να το ρόδο κοπέλι! Ύστερα το ίδιο. Σίγα! Πού βιτζιτά με βρήκε. Ήρθα γεννώ. Θα κροσδαθώ. Πού να γύρω μπρε να βρω τη γυναίκα μου θα μου πείτε, σας παρακαλώ πολύ. Είπα σου μρε σώπα και μη φωνιάζεις. Να βρεθεί θέλει. Πού την να. Κάτσε εδώ να σου πω. Δεν μου λες.
Έχεις πράγμα φωτογραφίες της γυναίκας σου, να την ετοιμάσει. Α, εγώ. Τα λέει. Έχεις, εγώ. Και δεν μου λες πράγμα γδυμνές φωτογραφίες. Έχεις τη γυναίκα σου να την ετοιμάσει. Όχι, δεν έχω. Κάτσε σε, θα σου δώσω εγώ δυο. Κονίτσμα. Δεν πάμε καλά. Να βρε κολλήσα. Παρπαγιάννη. Κάτσε βρε εσύ. Ρίο. Παρπαγιάννη. Γρικάς. Εδώ που λέει για τις γδυμνές. Μέσα από την κοιλώτα κινείται πράγμα γη. Επόχανε. Θυμάσαι κοπέλι μου στο στρατό μια φορά? Εγώ θυμάμαι εσύ. Μας έδινανε ένα φάρμακο στη φασολάδα για να μην μας κάνει κόκκου. Τι δεν μου θυμήθηκε. Εδώ μου φαίνεται τάχαρη και με πιάνει. Μετακούνησε να είμαστε πια σήμερα. Θύε, θύε. Καλώς τον. Είναι θες πάλι. Θύε, θέλω. Είναι θες. Θέλω. Είναι θες. Μια μισήθρα θέλω. Φύγε ρε μαϊμόνι. Καλώς σου βγαίνει έτσι μιζήθρα. Μιζήθρα όλη την ώρα με μασκαρέ του κοπέλι. Είναι δεν μπορεί να το είναι. Είναι πρέπει να το είναι. Κάτσε με άφησε το κοπέλι. Έχει να τον έχει βάλει κανείς από εσάς. Έχει να τον έχει βάλει. Εφαγά σας παγά. Και ξανά ο. Καλώς είναι την κοπελιά μας, καλώς είναι. Καλώς είναι και το κοπρόσκυλο. Είναι το σκυλάκι σας. Καλώς είναι. Ήταν βρε το, ήταν βρε το. Ω, Παναγία μου. Γεια σας. Γεια σας, Παναγία μου. Βρήσε τι ανάσμα δεν είναι αυτό. Αυτό. Σηκώσετε το να μωρέ το μάτο, σηκώσετε. Μα είστε καλά? Ρε εσύ σηκώστε με το Έλα κοπελιά μου, έλα να κάτσεις να σε κεράσω μια πορτοκαλάδα, έλα. Να μου πεις και από που είσαι, που είσαι γιώμησε. Κάτσε εδώ. Το σκυλάκι θα το κρατήσεις από μέσα. Ναι, ναι. Επιτρέπετε. Επιτρέπετε. Κάτσε με, κάτσε. Κάτσε βρε μια πορτοκαλάδα της κοπελιάς που είναι γιώμησε. Το κοπρόσκυλο, το σκυλάκι θα έχει κάτι. Νεράκι. Νεράκι. Ξύδι θα του βάλω στο κεφαλαίο του βρήκου. Σκυλάκι. Σήκωσε πες. Έβγαλε τα μάτια του βρε. Τι ήτανε. Εμισερώθηκε. Το δεξής μου πόδα με πόνι. Εντάξει. Δεν μπορώ να τον εξεσύρω καθόλου. Παρπαγιάννη. Ηλικία είναι, δεν τα νομίζει. Τα χρόνια περνούνε. Δεν λες βρε ποια κοποδομένη ηλικία είναι. Έλα κοπελιά μου. Και για να είναι κοντίτσια αριστερό, σάκερι δεν είναι. Γεια σου, γεια σου. Θύε, θύε. Είδα! Θύε. Θέλω. Είδα θες. Θέλω. Είδα θες. Θέλω. Είδα θες. Θέλω. Είδα. Μια εφημερίδα. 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 Ναι. Έχω μια πομινάρη και σε δώσω. Κάτσε μια στιγμή. Κάτσε μια στιγμή. Κάτσε μια στιγμή, Αντράκη, να σου φέρω την εφημερίδα. Εφημερίδα. Είσαι την κοινωνική εδώ. Ισού, καμιά μυζίδρα, δεν θέλει. Εφημερίδα. Έλα, Αντράκη, μου έχω μια πομινάρη και να στη δώσω να. Da, είδα την θες. Θα μου τη λήξεις μια μυζήθρα. Πάμε στο καλό σου. Πάμε στο καλό σου, είπα. Μυζίδρες και μυζίδρες, δυο, έχεις τα κοπέλια λέει. Μυζίδρα! Σώπαση! Άσε! Το ψακωμένο. Εδώ. Μυζίδρα.
Όφου, όφου. Βλέπαμε ρε τρέξερε σου ζήθη. Όφου, Δημοσθένη, όφου. Μην τα μπρέσεις εσύ, δεν σε θωρώ ρεξά. Παρέα κάνει το ψάρκα. Δυο θα σας έχω σήμερα. Είτε όλους είσαι εσύ, δεν συμβαίνει. Είτε. Δεν έχω να ρωτήσει. Είτε. Είδαμε ρε. Πού να το πω. Είτε. Πού να το πω αυτό και να μην τραπώ. Έπαγε. Πέ μου είτε συμβαίνει. Ο γιος μου. Τι ήταν. Το καμάρι μου. Ναι, τσάμε δεν γίνει. Ο τελικανής. Τι είναι τσάμε τσάμε. 2 μέτρα. 3. Βάλε. Ήταν. Πριν από 2 μήνες. Ήταν. Ζήτηξέ μου να του πάρω ένα δώρο. Ήταν εδώ. Κι ένα πιστόλι. Πιστόλι. Εγώ πιστόλι πήρα το ίδιο. Εσένα. Το ήθελα να παίξει. Έτσι ήταν. Ζήτηξέ μου να του πάρω μια γκούκλα. Κούκλα. Την Μπάρμπι. Την Μπάρμπι. Την Μπάρμπι μωρέ, την Μπάρμπι. Την Μπάρμπι. Την Μπάρμπι. Την Πάρπα! Την Μπάρμπι. Τη Βάνα Πάρπα! Την Μπάρμπα. Κακοβίτς. Τι ήταν βρε, ήταν. Δημοσθένη. Ήταν. Αν καταλάβω ότι ο γιος μου είναι γκέις, θα πέσω τη φορτέτσα. Όχι, το ρωτέτε. Όχι. Σόπα μρε, σόπα, μα δεν πιστεύω να είναι. Όχι. Εδώ πρέπει το σκέφτομαι, γιατί δεν πρέπει να είναι. Απλά μρε το κοπέλι θέλει να μάθει πώς είναι οι γυναίκες. Γιατί για να Το γίνει φόρο. Βρήκαμε που σου λέω. Κάτι κατέχω. Θέλει να μάθει πώς είναι οι γυναίκες. Τι τα φορούνε, πώς περνούν τη μέρα τους. Από να κατέχει και ποια ύστερα είτε θα αντιμετωπίσει. Ναι, αλλά άμα σου πω και τη μουσική θα του πάρω πριν από λίγες μέρες. Κοίτα. Γιατί να ήταν η κούκλα πάει και έρχεται. Κοίτα. Κοίτανε. Κοίτα. Το σπίτι της Μπάρμπης μου πέρα να του πάρω. Εδώ πες μου. Εδώ που θα έχεις και εμφία. Θα πληρώνω κιόλας. Καταστραφώ. Δεν θέλω να τσικουνιστού στο σπίτι μου, δεν τη θέλω. Αλλά καταλάβω ότι ο γιος μου είναι τέτοιος. Στο φράμα του ποταμό μέσα πες από Νικοπαρβαγιάννη. Άι παιδί μου, στο πράγμα το ποταμό είναι αλάρμο. Ποιος θα πηγαίνει να και πέρα. Από εδώ πες από τη φορτέτσα που είναι κοντά να σε βρούμε κιόλας. Σόπα μρέ ήταν σταυρόπου στα προβλήματά του και ποιος θα πρώτο πάει από πάει. Α, κι όλοι. Βρήκα που σου λέω δεν είναι πράγμα. Εδώ όμως που το ξανασκέφτομαι. Το κοπέλι μρε θέλει να μάθει και πώς ζουνε οι γυναίκες. Τι τα μαγειρεύουνε, πώς κοιμούνται. Να καθίσει πια πέρα ή τα γίνεται. Ναι. Ό,τι σου. Δημοσθένη, μάτι τον Άι Φανούρη. Μόνο μην καταλάβω ότι είναι κουνιστός. Τα ύστερά μου θα... Τα ύστερά μου. Μπαμπά, μπαμπά, Καλό στο λεβέντι μου. κρατείς λεπτά. Έχω είτε τα τρία πόσα. Να μου πάρεις μια μαχαίρα. Μαχαίρα λέει. Μα και εσύ. Ακούσατε μωρέ το βλαστάρι μου. Αχ τι είπε, μαχαίρα μωρέ. Μαχαίρα μωρέ τα τρί μου. Γε μου, αυτού την α, 5 κρυγιούς έδωσα. Την πήρα. Παραδίδω και εύχομαι να καμαρώνεις κι αυτή, να καμαρώνεις. Παναγία μου, έτσι ξαΐσει. Γιάτε μωρέ, γιάτε μωρέ το τελικά. Τα μουστάκια μου γελούνε. Ναι μωρέ. Μπαμπά, Έλα βρε Κωστή μου, ήτανε. δεν είμαι ιδιοσυζήνα. Χαλάλι τα παλωτήρια στα βαφτίσια. Κρίμαστα, όχι χαλάνι, κρίμαστα. Τσέπεξε και... Τροφή, τι θα δει. Kako Micinik, kako Micinik. Δεν ακούσε. Όφουν βρε κοπελιά, μπαμπακολέβα μου, βελουδογλυκοχύλα μου, αποθυμίσαρες μαροβιτσόβρε γανθισμένη. Σώπα εσύ, σώπα ψακωμένο, σώπα τα μπαλά μέσα σου πιο. Είσαι κι όμορφη, πολύ όμορφη. Και δεν μου λες εδώ του λόγου σου, από πού είσαι, από πού κρατήσεις. Μα να είσαι από το Ρέθυμνος. Όχι, όχι, είμαι από την Αθήνα. Από την Αθήνα, Μην αγχώνεις κοπελιά, μα. Τσανίζενε τέλειος. Βρήκα, ήταν λέει βρέτσι κοπελιά, δεν τρέπεσαι λίγο. Δεν τρέπεσαι να ζαθώ. Ποιο ήταν βρε, δεν σ' αρέσει η Αθήνα. Σταύρε, γιάτε. Σε παρακαλώ. Εμένα μ' αρέσουν όλοι οι τόποι. Δεν με φανταστείς.
Έχω έναν ξάδερφο στο Λασίτη. Και πέμπω κάθε χρόνο τη γυναίκα μου μια 15 μέρες. Και κάθεται και περνά καλά και περνώ και εγώ πια καλά. Και ημερεύει η κεφαλή μου και είναι όλα μια χαρά. Ρε Δημοσθένη, σου λέω από το ψέγλυπη η γυναίκα μου. Και θα τη στείλω και έχω τροσδαθεί. Και θα τη στείλω στην Αθήνα. Όντε θα τη βρεις, όντε θα τη βρεις, θα μου θυμηθείς. Σταύρο, εγώ πριν 2 χρόνια τη δικιά μου την έπεψα απάνω στον πατέρα της Θεσσαλονίκη. Και μάλιστα. Και ο φέτος. Ο φέτος θα πάω την εφέρω πίσω. Ώρα της Ας την ακόμα και κανένα χρόνο. Οι ανθρώποι, κοπέλια, Φιλοσοφία. κάνουνε ταξίδια και γυρίζουνε τον κόσμο γύρω-γύρω. Εγώ πάλι πίνω 2 ρακές και γυρίζω όλο τον κόσμο γύρω-γύρω. Μην πιες άλλο, μη. είναι εισαρπαμένη. Εντάξει. Μην του πάει μπρε άλλο και ποιος τον είναι πολύ. Άστο να γυρίσει κι άλλους κόσμους. Και δεν μου λες, κοπελιά, πώς το λέει το κουλούτσι σου. Το σκυλάκι μου δεν έχει όνομα, γιατί είναι μικρό ακόμα. Μικρό είναι. Ναι. Σκυλάκι. Δεν πειράζει παρέμα, στη βράση κολλά το σίδερο. Η διαδά του βγάλουμε ένα. Και πώς το λες, πώς το λες. Για να το δω. Τα φαίνεται. Στο λόγο μου λογίζει. Εγώ λέω, στο λόγο μου, να το βγάλουμε πατούχα. Πατούχα, βρε, ναι. Όχι και πατούχα. Όνομα είναι αυτό. Θα μυρίζει ποδαρέ. Για να δεν τα μυρίζει. Τον βγάλουμε μασαούτι. Είναι και έτσι τελικά. Όχι, μρε, εγώ λέω να τον βγάλω με καψάκι. Εγώ λέω να τον βγάλω με λαφασάκι. Το πάνε και ο δήμαρχος εδώ. Σοπάτε μρε, σοπάτε. Εγώ πάλι λέω να τον βγάλουμε, ναι. Όξο, όξο μρε, πήγε πάει, πήγε. Μάζεψε, πήγε τα κόνη, πήγε πάει. Όξο μρε. Φώνιαξε τον Μπρεμνάρη, φώνιαξε τον Αγιαήρηξε. Σταύρε! Μπρε Σταύρε! Φώνια. Ακόμα τη γυναίκα του γυρεύτος. Την είδες? Παίξε λόγια. Την είδες. Ρε Χωριανή, πάνε μπρε και είδατε τη γυναίκα μου. Είναι μπρε Τσαλοής. Σουτ! Βρέκαμε εκεί, πες εσύ τι κατές. Είναι Τσαλοής. Είναι. Τσαλοής. Σουτ! Να κάτσει να μην φωνιάζει τέτοια ώρα, καλό πείτε μου. Τα κάνουνε παιδί μου, δεν κάνουνε. Σόπα μπρε εσύ, στο σπίτι μου. Έλα. Αλλά δεν είναι και μεγάλο. Έλα μρε, έλα. Κάτσε μπρε και μη φωνιάζει. Είδαμε. Άντρα μου! Άντρα μου! Δόξα την Παναγία, μεγάλη χάρη της σήμερα. Εφανέρωσέ με. Να σου πω τα ότι έχω σερμένα να με λυπηθεί ψυχή σου. Και σένα θα με λυπηθεί. Άσε με να σου πω, ποταμός τα βασανά μου. Θολός ξεχυλισμένος. Έλα μωρέ. Άκου, ρίξεις με. Σηκώθηκα το πρωί, ο ψάργας, ο ψες. Και έστεσα το τσικάλι μου. Ελούστηκα, εκτενίστηκα και σάχτηκα. Να πάω στη λιβάδα, κατέσει και σαπέρα. Γιάκου του φούναρη. Δίπλα. Μα έχει χαμόστρωμα τα χόρτα. Και πάω. Να μαζόξω χόρτα, αγρουνοπόδους, κατέσα τα τέχνα, ροδίτσια, πράγματα. Και από σκύφτο να μαζόξω τα χόρτα. Γρικό τσάχαλο. Κάνω τσε. Και ξανακάνω τσε. Κοίτα να δω. Μια λατράρα. Και έβγαινε σαν με τον ουρανό και σαν με το Ηράκλειο, σαν εσένα. Έτσι Αλοής. Και σαν με να το πονώ, άστη στο διάλογο. Και σαν με να το καταλάβω, με τα κέρνη.
Και γυρίσαμε, ναι, λέ. Τι είχε μετέρα. Αν είχε, ναι. Άστα στο διάολο. Εξερεύνησέ με. Ναι, αφορεσμένος. Και με βίαζανε 3 ημέρες. 3. Αφού βρε από τα ψάργα λείπεις, πώς γίνεται 3 μέρες. Ναι, μα ήτονε καλά και θα πάω και αύριο. Ένα. Πάρετε τον βρε, πάρετε τον κακομίτσι. Κερασμένα κοπελιά, κερασμένα. Ευχαριστώ. Κακομίτσι κι εσύ, αξιολύπτωση. Πάμε. Να. Το λογαριασμό κι αν είσαι τώρα.